για την παράταξη δεν περισσεύει κανείς. Ομαδοποιήσεις και διαχωρισμοί του παρελθόντος δεν έχουν θέση στο κόμμα μας. Στην αυριανή Νέα Δημοκρατία δεν θα υπάρχουν συστήματα και προσωπικοί μηχανισμοί. Με το νούμερο 2, ο Αντώνης Σαμαράς. Είναι 59 ετών και έχει γεννηθεί στον 5ο όροφο του μητέρα. Μία νύχτα με φεγγάρι. Έχει σπουδάσει στο Πολυτεχνείο, όπου και επέδειξε έντονη αντιμητσοτακική δράση. Λατρεύει το καταΐφι με παγωτό καημάκι και στον ελεύθερο του χρόνο παίζει όμποε στη φιλαρμονική του Δήμου Παλαιάς Φώκιας. Πω, να κερδίσω στο προπό. Αγαπημένο του τραγούδι, το «Τ' όνομά μου Αποστασία», κρεμασμένα λες χιλιατάματα. Αγαπημένη του ταινία, Ρομπέντο Δασόν, οι ήρωες με τα πολλά. Μιλάει 23 ξένες γλώσσες και στο μέλλον θέλει να ασχοληθεί επαγγελματικά με τα 3.000 μέτρα στίβου. Gizmos!